Βλέπετε πανοραμική άποψη του οικισμού Χάρακα. Βρίσκεται στο 61,5 χιλιόμετρο της οδού Αθηνών Σουνίου. Βρίσκεται ανάμεσα στο Θυμάρι και στα Λεγρανά. Η κατοικία που νοικιάζεται είναι η δεύτερη από τα δεξιά προς τα αριστερά μπροστά μας. Η κατοικία είναι αυτή που φαίνεται μπροστά μας. Βλέπουμε την κατοικία από κοντινή απόσταση. Πλησιάζουμε στην είσοδο της κατοικίας. Εδώ βλέπουμε μια κοινόχρηστη αυλή με τον κήπο της και ντους δεξιά. Με πόρτα ασφαλείας θα μπούμε στην κατοικία. Βλέπετε τη θηροτηλεόραση. Μπήκαμε σε ένα κοινόχρηστο χολ. Δεξιά υπάρχει ασανσέρ. Μπαίνουμε στη δεύτερη πόρτα ασφαλείας που οδηγεί στο συγκεκριμένο διαμέρισμα. Αμέσως βλέπουμε μπροστά μας τη βεράντα, η οποία βλέπει, όπως φαίνεται, στη θάλασσα. Βρισκόμαστε μέσα στο καθιστικό του διαμερίσματος. Βλέπουμε ένα πολύ χρήσιμο τραπέζι, το οποίο μικραίνει και μεγαλώνει έτσι ώστε να φοράει μέχρι 10 άτομα. Αριστερά βλέπουμε την κουζίνα με ψυγείο. Ο νεροχύτης εντός 2-3 ημερών θα έχει μπει. Η βρύση. Το βεσέ του διαμερίσματος. Η κουζίνα ηλεκτρική από πάνω από απορριφητήρας εντυχισμένος. Στο ντουλάπι αυτό, εάν έχετε πλυντήριο πιάτων, θα εντυχιστεί. Το ψυγείο, εάν έχετε δικό σας ψυγείο, θα αντικατασταθεί με το δικό σας. Βλέπετε το τζάκι. Και πάμε τώρα στην εσωτερική σκάλα του διαμερίσματος για να κατέβουμε στα υπνοδωμάτια. Βλέπετε το χολ στο οποίο κατεβαίνει η εσωτερική σκάλα από τα κάτω προς τα πάνω. Θύρο τηλεόραση και στο χώρο των υπνοδωματίων. Το βασικό υπνοδωμάτιο, παράθυρο σε μικρό κήπο, διαθέτει air condition, κρεβάτι. Δεξιά βλέπετε αυτό το μεγάλο χώρο. Εδώ έχουμε ήδη παραγγείλει ντουλάπα. Στο σημείο αυτό έχουμε παραγγείλει ράφια, τα περιμένουμε σύντομα. Βρισκόμαστε μέσα στο βασικό υπνοδωμάτιο. Βλέπετε ειδική πόρτα από το βασικό υπνοδωμάτιο στην τουαλέτα. Εδώ βλέπετε την τουαλέτα του κάτω ορόφου με τα υπνοδωμάτια. Ο κήπος μπροστά στο υπνοδωμάτιο.
Βλέπουμε το δεύτερο υπνοδωμάτιο, το παιδικό υπνοδωμάτιο. Δεξιά εδώ υπάρχει χώρος για να μπει ντουλάπα. Αριστερά μπορεί να μπει κάποιο γραφείο ή κάποιο άλλο έπιπλο για στο παιδικό δωμάτιο. Βλέπετε παράθυρο από το παιδικό δωμάτιο που βλέπεις ένα μικρό χώρο διαμορφωμένο με λίγο πράσινο και χαλίκια. Επίσης, μέσα από το χώρο υπάρχει άλλη πόρτα, τη βλέπετε μπροστά, η οποία οδηγεί στο λουτρό. Δηλαδή το λουτρό έχει δύο πόρτες, μία από το χώρο και μία από το βασικό υπνοδωμάτιο. Επίσης, από το δεύτερο υπνοδωμάτιο υπάρχει πόρτα ασφαλείας, η οποία οδηγεί σε κοινόχρηστο χολ, από το οποίο έχετε πρόσβαση στο ασανσέρ. Πρόσβαση στο ασανσέρ έχετε και από τον κάτω όροφο και από τον πάνω. Να συμπληρώσω, ο χώρος μπροστά στο καθιστικό σας δεν πρόκειται να κλείσει, είναι πλατεία, πάντα θα έχετε θέα. Επίσης, το σπίτι διαθέτει αυτόνομη θέρμανση όχι μόνο στο διαμέρισμα, αλλά και κατά όροφο, δηλαδή έχει αυτονομία στη θέρμανση στον κάτω όροφο για τα υπνοδωμάτια και αυτονομία στον επάνω όροφο στο καθιστικό σας. Διαθέτει ηλιακό, ο οποίος είναι τριπλής ενέργειας, δηλαδή δουλεύει με τον ήλιο, μάλλον διαθέτει boiler, το οποίο είναι τριπλής ενέργειας, δουλεύει με ηλιακό, επίσης με το καλοριφέρ καθώς και με ρεύμα. Απέχει από τη θάλασσα γύρω στα 500 μέτρα, δηλαδή πηγαίνει κανείς με τα πόδια στη θάλασσα. Αυτά σε γενικές γραμμές. Μια επίσκεψη από κοντά θα σας δώσει καλύτερη άποψη για το τι πρόκειται να νοικιάσετε. Γεια σας.